Επιστρέψαμε στις υποθέσεις, πάντα στην τηλεόραση Best. Μαζί μας ο επικεφαλής της Δημοκρατικής Πελοποννησιακής Συνεργασίας, ο κ. Γιώργος Δέδες. Κάναμε μια έτσι γενική αναφορά, θα λέει κανείς, σε περισσότερο θεσμικό επίπεδο, σε επίπεδο που έχει να κάνει με τους άξονες πάνω στους οποίους κινείται η όλη διαδικασία σε περιφέρεια Πελοποννήσου και όχι μόνο. Τώρα πάμε για τρέξιμο. Και τι εννοώ τρέξιμο? Θα το κάνουμε λίγο διαφορετικά από το πρώτο μέρος. Θα σας λέω κάποιους άξονες και θα θέλω πολύ σύντομα σχόλια από εσάς, έτσι για να πούμε το δυνατόν περισσότερα στον τηλεοπτικό χρόνο που μας έχει απομείνει. Πρώτα απ' όλα να κλείσουμε με τα ευρωπαϊκά κονδύλια. 3 βασικούς άξονες όπου πρέπει, όχι πρέπει και θα πιέσετε σε αυτή την κατεύθυνση να δοθεί η βάση και να ενταχθούν έργα. Πρωτογενής τομέας. Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι αυτή τη στιγμή πρωταθλητής στις εξαγωγές αγροτικών προϊόντων. Άρα, αγροτικός τομέας και κτηνοτροφία σε επίκαιρη και σύγχρονη μορφή οργάνωσης χρειάζονται ενίσχυση μέσα από δραστικές παρεμβάσεις στον τομέα των εγκυοβελτιωτικών, των αρδευτικών έργων, αλλά και ταυτόχρονα στην ενίσχυση μεταποίησης. Εδώ στη Μεσσηνία, για παράδειγμα, γνωρίζετε, έχετε πολλούς εξαγωγείς ελαιολάδου με κυριαρχία ή με πολύ θετικούς δείχτες στην παγκόσμια αγορά. Νομίζω ότι τους προνομιακούς εξαγωγικούς τομείς των προϊόντων μας, των προϊόντων με γεωγραφική ένδειξη, των προϊόντων των βιολογικών ακόμα, νομίζω ότι πρέπει να τους ενισχύσουμε ως Περιφέρεια Πελοποννήσου μέσα από ένα πλέγμα δράσεων που μπορούν, εκτός από την άμεση ενίσχυση μέσω ΕΣΠΑ και τα έργα που πρέπει να γίνουν, εγκυοβελτιωτικά, αρδευτικά, φράγματα, λινοδεξαμενές κλπ., για να αναβαθμίσουμε και ποιοτικά, μπορεί να συνδυαστεί και με τον τουρισμό και την τουριστική πολιτική, που είναι το αμέσως επόμενο που θα πρέπει να κάνουμε, γιατί ο αγροδοτιατροφικός τουρισμός είναι μια παγκόσμια τάση στον τουρισμό που κερδίζει έδαφος συνεχώς και η περιοχή μας προσφέρεται για κάτι τέτοιο. Ταυτόχρονα με τα φυσικά της αξιοθέατα, τις θάλασσές της, είμαστε ένα νησί, το νησί του Πέλοπα, μπορεί να προσφέρει τους δρόμους του λαδιού, τους δρόμους του κρασιού, δηλαδή έναν υψηλής αξίας διατροφικό πολιτισμό που νομίζω ότι μπορεί να κερδίσει πολλούς πόντους στον παγκόσμιο τουριστικό χάρτη. Άρα έμφαση εκεί, πρωτογενή τομέα τουρισμού και το τρίτο θα σας έλεγα ενέργεια. Αυτή τη στιγμή το φυσικό αέριο κατεβαίνει στη Μεγαλόπολη. Με ένα μεγάλο έργο διασχίζοντας τους νομούς Κορινθίας, Αργολίδας και Αρκαδίας. Φυσικό αέριο σημαίνει πολλαπλή ανάπτυξη και σημαίνει και έναρξη, εκκίνηση της διαδικασίας να αρχίσει η Πελοπόννησος να μετατρέπεται σε έναν ενεργειακό κόμβο. Να μην ξεχνάμε ότι από όλη την ηπειρωτική χώρα η Πελοπόννησος είναι ο πλέον προσοδοφόρος για εναλλακτικές μορφές ενέργειας, φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτριες, γεωθερμία, με βάση και τις ιδιαίτερες κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή μας. Η ενεργειακή αγωγή εξάλλου, Κύπρος, Κρήτη, Ευρώπη, περνάν από την Πελοπόννησο. Νομίζω λοιπόν ότι η ενέργεια, οι νέες τεχνολογίες και η καινοτομία στην καθαρή ενέργεια μπορούν να αποτελέσουν την τρίτη αιχμή του δώρατος στην πορεία. Αντιλαμβάνομαι, επειδή μιλάτε με μια γλώσσα η οποία θα λέγει κανείς είναι σαν να συμμετέχετε κι εσείς ενεργά. Θα το προσπαθήσετε και θα προτείνετε. Δεν θα μείνετε στο κομμάτι της αντιπολίτευσης. Θα συμμετέχετε σε αυτό το κομμάτι. Γιατί, ξέρετε, έχοντας συνομιλήσει και με άλλους από μειοψηφίες, αντιπολιτεύσεις, έχουν περισσότερο καταγγελτικό παρά λόγω προτάσεων. Και αυτό πρέπει και οφείλω να το πω. Αυτό που είπα ότι διαφέρουμε, εμείς θέλουμε να το κάνουμε πράξη και όντως, επειδή εμείς ξέρετε έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Δεν είμαστε ενταγμένοι στο κεντρικό πολιτικό σύστημα που ήρθαμε στην περιφέρεια. Θα τα πούμε σε λίγο για το πολιτικό. Πάμε γρήγορα. Σκουπίδια. Μεγάλο, τεράστιο θέμα το οποίο, αν μη τι άλλο, αφορά όλη την Πελοπόννησο. Δεν έχει να κάνει με νομούς, φέραμε το θέμα στο Πελοποννησιακό. Εκεί χρησιμοποιήσαμε εντός εισαγωγικών η λέξη τη δύναμη όλων των παρατάξεων της αντιπολίτευσης, ώστε συλλέγοντας υπογραφές να εισαχθεί το θέμα. Δεν είναι μόνο δική μας πρωτοβουλία και θέλω να καταγραφεί. Είναι συνολική η κίνηση των παρατάξεων που συγκροτούν την αντιπολίτευση με 2 θέματα, με 2 πλευρές. Το πρώτο είναι στην προωθούμενη υπογραφή της σύμβασης και τι σημαίνει αυτό για το ελληνικό δημόσιο και την περιφέρειά μας. Και το δεύτερο είναι μέχρι, αν αυτή η σύμβαση υπογραφεί και προχωρήσει, να υπάρξουν οι τελικές μονάδες, οι μονάδες τελικής διαχείρισης. Τι κάνουμε? Στο πρώτο είναι γνωστές οι επιφυλάξεις και οι διαφωνίες μας από την προεκλογική ήδη περίοδο. Με 3 βασικά σημεία, επιτρέψτε μου να το ονομάσω. Πρώτον, η αποσαφήνιση του τελικού κόστους για τον δημότη. Τι σημαίνει δηλαδή σε επίπεδο δημοτικών τελών
Αν θα στοιχήσει 100, 200, πόσο θα στοιχήσει τελικά. Δεύτερον, το υψηλό εγγυημένο, ελάχιστο εγγυημένο τονάζ του αναδόχου για μας είναι αποτρεπτικό και για την πολιτική ανακύκλωση και πρωτογενούς επεξεργασίας από τους Δήμους, αλλά και ταυτόχρονα πολλαπλασιάζει το κόστος. Ο διαγωνισμός γίνεται για να κάνουμε διαχείριση περίπου 200.000 τόνων απορριμμάτων το χρόνο. Στη σύμβαση υπάρχει ο όρος ότι βρέξει χιονίσει, η ανάδοχος εταιρεία θα πληρώνεται για 150.000 τόνους το χρόνο για 28-30 χρόνια που διαρκεί αυτή η σύμβαση, από σήμερα. Καταλαβαίνετε ότι εμείς έχουμε και ευρωπαϊκές δεσμεύσεις όμως σαν χώρα που λέει ότι μέχρι το 2020 πρέπει να έχουμε κάνει μια συγκεκριμένη πολιτική ανακύκλωση, διαλογή στην πηγή, πρέπει να έχουμε μειώσει κατά πολύ τα απορρίμματά μας. Μπορεί μετά από 3, 4, 5 χρόνια. Εσείς ήσασταν μέλος όμως και κορυφαίο στέλεχος της πρώτης θητείας Περιφερειακής Αρχής. Δεν είχατε εσείς εικόνα για το τι ακριβώς γίνεται στο διαγωνισμό μέσα? Έχω παρακολουθήσει όλη τη διαδικασία από τον Μπέσδα και την αναθεώρησή του, τον Περιφερειακό Σχεδιασμό Διαχείρισης Αποβλήτων. Η λύση που επιλέχθηκε ως διαδικασία, ως διεθνής δηλαδή διαγωνισμός, εναρμονίζεται με τις αρχές. Συμφωνούμε σε αυτά. Δεν γνωρίζατε όμως αυτά τα ερωτήματα που θέτετε. Μάλιστα. Ήσασταν στέλεχος πρώτης γραμμής. Και εσείς και οι άλλοι συμβουλοί σας. Αυτά αποσαφηνίστηκαν, κύριε Τσερετζούλια, με την ολοκλήρωση του διαγωνισμού. Κάτι το οποίο συνέβη μέσα στο 2014. Απλά δηλαδή είχατε αποφασίσει την πολιτική κατεύθυνση και περιμένατε και εσείς. Άλλο η σύμβαση, άλλο η μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Με την εμπειρία που έχετε μέχρι τώρα και έχοντας έτσι μία εικόνα με το πώς τρέχει ο διαγωνισμός και οι διαδικασίες αυτού, εκτιμάτε ότι θα έχουμε αποτέλεσμα τελικά και σύντομα για τον διαγωνισμό αυτό καθεαυτό? Καταρχήν υπάρχει μία αμφισβήτηση στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Έχουν προσφύγει και κάτοικοι εδώ της Μεσσηνίας περιοχής Χαλίας. Το αποτέλεσμα μιας δικαστικής απόφασης είναι αβέβαιο. Περιμένουμε να το δούμε. Ακόμα και αν δεν υπάρξουν ενδιάμεσες εμπλοκές, έχουμε τις πρόσφατες εξαγγελίες. Ο κύριος Μανιάτης, πριν από 20-25 περίπου μέρες, σε δημόσιες δηλώσεις του, ανέφερε ότι όλα τα έργα ΣΔΙΤ θα εκκινήσουν από το πρώτο εξάμηνο του 2015 και μετά. Ο κύριος Ματζούφας, ο ειδικός γραμματέας ΣΔΙΤ, ο οποίος χειρίζεται τη σύμβαση μετά την έγκριση της ΑΕΠΟ από το ΙΠΚ, μίλησε για μια ολοκλήρωση της διαδικασίας της σύμβασης, επαναλαμβάνω, μέχρι τα τέλη περίπου της χρονιάς. Κατά την εκτίμησή μας, αυτό που λέει ο Περιφερειάρχης ότι μέχρι τέλος του 2015 θα έχουν ολοκληρωθεί οι μονάδες τελικής διαχείρισης δεν είναι εφικτό. Άρα, τι λέμε? Ότι οι Δήμοι τώρα, μαζί με την Περιφέρεια και την αποκεντρωμένη διοίκηση, θα πρέπει να συζητήσουν πολύ σοβαρά για λύσεις. Ναι, υπάρχει ένας Δήμος το μεσοδιάστημα, γιατί ήταν και τις προηγούμενες ημέρες και από την Κορινθία και από τη Μεσσηνία και από όλους τους νομούς. Υπήρχε στο ΙΠΚ. Από όλους τους νομούς υπήρχε στο ΙΠΚ η συνάντηση που πάμε τώρα για ενδιάμεση διαχείριση και προσωρινή διαχείριση και κομποστοποιητές και μια διαδικασία. Αλλά ουσιαστικά ξαναγυρνάμε πάλι στο μηδέν με βάση τα όσα περιμέναμε. Σε αυτό το κομμάτι, εγώ θα θέσω μια άλλη παράμετρο και θα ήθελα επίσης μια σύντομη απάντηση. Τι γίνεται με αυτή την περιβόητη συνεργασία μεταξύ του δεύτερου βαθμού της περιφέρειας και των Δήμων? Γιατί βλέπουμε. Και δεν είναι, θα λέγει κανείς, δεν θα το προσωποποιήσω ότι είναι κόντρα του Νίκα και του Τατούλη. Είναι μια κόντρα, μια αντιπαράθεση, ένα ζήτημα που έχει υπάρξει μεταξύ Δήμων και Περιφέρειας, γιατί μιλάμε για ένα κομβική σημασία ζήτημα, βιωσιμότητα των Δήμων. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει συνεργασία. Και μάλιστα ο κ. Τατούλης έκανε δημόσια δηλώσεις λέγοντας ότι αυτό απνίγει καθαρά στους Δήμους. Εμείς δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα και καμία εμπλοκή, γιατί οι Δήμοι εισπράττουν τα δημοτικά τέλη για τη διαχείριση των απορριμμάτων τους. Εγώ νομίζω ότι δεν πρέπει να κρυφτούμε πίσω από το γράμμα του νόμου ή από λεπτομέρειες. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πρόβλημα στην Πελοπόννησο. Το 2012 έχει σκάσει στην Καλαμάτα, το 2014 έσκασε στην Τρίπολη. Μέχρι το 2015-16 μπορεί κάποια άλλη πρωτεύουσα ή και πολλές πρωτεύουσες νομών της Πελοποννήσου να αντιμετωπίσουν τα ίδια ή χειρότερα φαινόμενα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Άρα τι προτείνουμε? Με χρονοδιάγραμμα καταληκτικό, μία συζήτηση περιφέρειας Δήμων της Πελοποννήσου διαμέσου του Φόσδα, του νέου Φόσδα, γιατί αυτή τη στιγμή. Να σας ενημερώσω, απλά ο μήνας έχει 12 και στις 2 Δεκεμβρίου προφανώς το γνωρίζετε, έρχονται και τα πρόστιμα. Έτσι, δηλαδή ακριβώς. Πάντα πρέπει να γίνουν όλα αυτά με την πίεση ότι είμαστε στο και 5. Του πώς αξιοποιούμε καταρχήν τις υπάρχουσες δομές, ΧΙΤΑ, ΚΔΑΗ, ακριβώς και μέσα από τη συνεργασία. Θα αναλάβετε κάποια πρωτοβουλία τέτοιου επίπεδου εσείς? Εμείς ήδη αναλάβαμε φαίνοντας το ΦΕΔΕΡ μας στο περιφερειακό για να συζητήσουμε επ' αυτού ακριβώς. Στο αμέσως επόμενο διάστημα θα επισκεφτώ και τους δημάρχους του Πελοποννήσου, ακριβώς για να μπορέσουμε να δούμε λύσεις για το ενδιάμεσο στάδιο διαχείρισης.